Olive oil is the essence of Greek Mediterranean cooking. It is the key ingredient in almost any dish. It's a way of life. In ancient times, Homer called it liquid gold, and Hippocrates praised its health benefits. Today, it's highly regarded by health and wellness experts, as well as chefs all over the world. Greece is one of the top producers and exporters of olive oil. Let's discover some of the tastiest olives and finest olive oils. Βρισκόμαστε στην Αταλάντη, μια ήρεμη κομμόπολη της Φθιώτιδας, κρυμμένη ανάμεσα σε έφορες πεδιάδες και καταπράσινους λόφους. Η ιστορία της είναι πλούσια, με ρίζες που φτάνουν στην αρχαιότητα, όπως αποκαλύπτουν και τα ευρήματα του αρχαιολογικού της μουσείου, ενώ το όνομά της πιστεύεται ότι συνδέεται με τη μυθική ηρωίδα Αταλάντη. Στη σκάλα Αταλάντης, μια μεγάλη αμμώδη παραλία που απέχει μόλις 6 χιλιόμετρα από την πόλη, μπορεί κανείς να απολαύσει το μπάνιο του, αλλά και ήρεμες στιγμές στα παραθαλάσσια ταβερνάκια και τα καφέ με θέα το Αταλαντονήσι. Η περιοχή φημίζεται για την αγροτική της παραγωγή, με πιο διάσημο προϊόν την κονσερβολιά Αταλάντης. Αυτή η επιτραπέζια ελιά εξαιρετικής ποιότητας αποτελεί πραγματικό δώρο της ελληνικής γης και βάση της μεσογειακής διατροφής. Έχουμε έρθει εδώ για την pop κονσερβοηλιά Αταλάντης. Από παλιά γινόντουσαν εξαγωγές. Εξάγεται ακόμα σε διάφορες μορφές. Τι σημαίνει διάφορες μορφές? Είναι οι διάφορες παραλλαγές που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο τραπέζι μας. Pop κονσερβοηλιά Αταλάντης. Από πού μέχρι πού είναι αυτό? Η ένδειξη κονσερβολιά Αταλάντης, προστατευόμενη ονομασία προέλευσης, χρησιμοποιείται αποκλειστικά για τις επιτραπέζιες ελιές ποικιλίας κονσερβολιάς, η οποία καλλιεργείται στην ομώνυμη περιοχή της Αταλάντης και στην ευρύτερη περιοχή της Λοκρίδας. Η συγκεκριμένη περιοχή χαρακτηρίζεται από τους ήπιους χειμώνες, το δροσερό καλοκαίρι, τα εδάφη της είναι ερυθρά και πυλοαμμώδη. Αυτός ο συνδυασμός των κλιματολογικών και εδαφολογικών χαρακτηριστικών προσδίδει στο προϊόν μια ιδιαίτερη γεύση. Εδώ, όπως βλέπουμε, έχουμε τις πράσινες ελιές που δεν έχουν οριμάσει ακόμα. Αυτές μαζεύονται από το Σεπτέμβριο και μετά και μέχρι το Δεκέμβριο φτάνουμε σε αυτή τη μορφή που έχουν μαυρίσει και μετά κατόπιν επεξεργασίας γίνονται έτσι. Παίζει μεγάλο ρόλο η συγκομιδή να γίνει με τα χέρια. Να είναι απαλλαγμένες από εντομολογικές επιθέσεις, δηλαδή ο καρπός να είναι καθαρός και να μην έχει ελαττώματα. Αυτές είναι πιο τραγανές. Ναι, ακριβώς. Έχουμε τους καρπούς, έχουμε τον καρπό και τι πρέπει να κάνουμε? Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε ποιο θα είναι? Θα πρέπει να παρασκευάσουμε την άλμη μας. Σε 1 λίτρο νερό θα βάλουμε 100 γραμμάρια αλάτι. Η αναλογία είναι περίπου 10 προς 1. Παίρνουμε το βάζο που θέλουμε να βάλουμε τις ελιές, κατά προτίμηση γυάλινο κιόλας. Το γεμίζουμε με τις ελιές. Αφού γεμίσουμε το βάζο μας, συμπληρώνουμε με νερό έτσι ώστε να καλυφθούν οι ελιές με το νερό που έχουμε φτιάξει. Πάμε στο δεύτερο πιο σημαντικό στάδιο παρασκευής αυτών των ελιών. Το βάζο να κλείσει ερμητικά και οι ελιές να μην έρθουν σε επαφή με τον αέρα. Και ξεκινάμε με συμπλήρωμα ελαιολάδου από επάνω. Παίρνουμε μία μεμβράνη, το κλείνουμε πάρα πολύ καλά από πάνω και βάζουμε το καπάκι. Και μετά το αποθηκεύουμε σε ένα χώρο δροσερό με σταθερή όσο μπορούμε θερμοκρασία, ιδανικά στους 20 με 22 βαθμούς. Αυτές οι ελιές θέλουμε τουλάχιστον 3 μήνες για να έχουμε μια καλή γεύση, να πάρει κάποια οργανωτικά χαρακτηριστικά καλά και να είναι προς βρώση. Γιώργο, αυτή είναι η βασική συνταγή. Τι μπορούμε να βάλουμε μέσα, έτσι να δώσουμε μια νότα διαφορετική? Είναι θέμα γούστου του καθενός τι του αρέσει. Εννοείται μπορούμε να βάλουμε φύλλα δάφνης, είναι απαραίτητα μέσα, βοηθάνε και αυτά για το μικροβιακό φορτίο. Μπορούμε να βάλουμε δέντρο λίβανο, ρίγανη, φέτα λεμόνι, οτιδήποτε του αρέσει του καθενός.
Έχουμε και τις άλλες παραλλαγές, όπως βλέπουμε και εδώ στο τραπέζι μας, οι οποίες μπορούν να γίνουν γεμιστές με διάφορα είδη, από μίγδαλο, πιπεριά, σκόρδο, ό,τι του αρέσει του καθένα, σε μια σαλάτα, σε πίτες, σε ψωμιά. Γιώργο, σε ευχαριστούμε για όλες τις πληροφορίες. Να είστε καλά. Σε ευχαριστούμε για τη συνταγή. Θα τη δοκιμάσω. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στην Κέρκυρα, την πρωτεύουσα των νησιών του Ιωνίου, γνωστή και ως το νησί των Φεάκων. Η κοσμοπολίτικη Κέρκυρα μαγεύει όποιον την επισκέπτεται. Μια βόλτα στα διάσημα καντούνια της, με τις απλωμένες μπουγάδες από το ένα μπαλκόνι στο άλλο, είναι αρκετή για να μας μεταφέρει σε ένα σκηνικό μιας άλλης εποχής. Λίγο έξω από την πόλη, η ομορφιά της αποτυπώνεται και στις υπέροχες παραλίες της. Από την διάσημη Παλαιοκαστρίτσα, με τα γαλαζοπράσινα κρύα νερά, μέχρι τις απέραντες χρυσαφένιες παραλίες Χαλικούνας και Ίσος, με το σπάνιο κεδρόδασος και τους ψηλούς αμόλοφους. Η Κέρκυρα είναι ένα καταπράσινο νησί με πυκνή βλάστηση. Στους απέραντους ελαιώνες της υπάρχουν ελαιόδεντρα που φτάνουν ακόμη και τα 1500 έτη και ανήκουν στη τοπική ποικιλία λιανολιά. Η πρώτη αναφορά στις φημισμένες ελιές της Κέρκυρας έγινε στην Οδύσσεια του Ομήρου, πριν από περίπου 3.000 χρόνια. Σήμερα, το φρουτώδες αρωματικό και ιδιαίτερα πλούσιο σε φενόλες ελαιόλαδο Κέρκυρας έχει πιστοποιηθεί ως προϊόν προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης και ξεχωρίζει για τη γεύση του όπως και αν καταναλωθεί, ομό, σε σαλάτες και σε οποιαδήποτε τοπική και όχι μόνο συνταγή. Γεωγραφικά που βρισκόμαστε? Είμαστε στο νοτιοδυτικό σημείο του νησιού, στην περιοχή Άγιος Ματθαίος. Λιανολιά. Ακριβώς. Και αν δεν κάνω λάθος, κορφολιά, σουβλολιά, λιάστρο. Τι το ιδιαίτερο έχει αυτή η ποικιλία? Η ποικιλία αυτή ανήκει στην αγριελιά, χαρακτηριστικά να μπορεί να υψώνεται μέχρι τα 7 μέτρα και να μπορεί να δημιουργεί ένα ομπρελωτό. Και τι έχουμε εδώ τώρα? Έχουμε δύο λάδια. Το πρώτο έχει να κάνει ελαιόλαδο από άγουρες ελιές, από πράσινο καρπό. Και το δεύτερο έχει να κάνει με όριμο. Οπότε μαλακώνει και στρογγυλεύει και λίγο η γεύση του στη δεύτερη φάση. Ακριβώς, είναι πιο ισορροπημένο. Και γι' αυτό πάντα προσπαθούμε να καταλάβουμε το ελαιόλαδο και τα ποιοτικά του χαρακτηριστικά από τις αισθήσεις μας. Δηλαδή από την όσφρηση και φυσικά τη γεύση. Οπότε τι λέμε, φρουτώδες? Φρουτώδες, πικρό, πικάντικο. Πικάντικο. Μπορείτε να αποδογυρίσετε τα ποτηράκια. Στο πρώτο βάζουμε σε μια κουταλιά του γλυκού, το παίρνουμε με το χέρι μας και το κλείνουμε με το δεύτερο. Για 3 δευτερόλεπτα το ζεσταίνουμε. Μετά το πλησιάζουμε κοντά στη μύτη και μυρίζουμε. Το δεύτερο είναι να το δοκιμάσουμε. Πίνουμε όλο το λάδι, το κρατάμε στο στόμα μας για 5 δευτερόλεπτα, με το στόμα μας φυσικά κλειστό και το ανακοινούμε ανάμεσα στη γλώσσα μας. Μετά από 3 δευτερόλεπτα το καταπίνουμε και από τη στιγμή που το καταπίνουμε, ανάμεσα από τα δόντια παίρνουμε 2 βαθιές εισπνοές. Είμαστε έτοιμοι? Γεια μας! Πρέπει να έβγαλε ένα πικρό και μετά ένα πικάντικο. Βγάλαμε πικάντικο, τα αρώματα τα νιώσαμε στην αρχή, αφού καπακώσαμε. Πίνω να καθαρίσω το σήμα μου. Ασφαλώς. Και προχωράμε στο δεύτερο, που είναι από όριμες ελιές. Ο καρπός είναι 80% όριμος, 20% άγουρος. Είναι πικάντικο γι' αυτό. Είναι Δεν πικάντικο. είναι ότι δεν είναι πικάντικο. Έχουμε μετά το επόμενο στάδιο τη ευσυνοσία έχει να κάνει με τη γαστρονομία. Τι είναι αυτά που έχουμε εδώ μπροστά? Είναι 3 διαφορετικές γεύσεις. Δηλαδή το πρώτο έχει να κάνει με φέτα, κάπαρη και ντομάτα. Είναι πικρό, πικάντικο, έχει παραμείνει. Στην αρχή σίγουρα όχι. Δεν το νιώθεις αυτό εδώ, το έντονο στοιχείο. Ίσα ίσα έχεις πιο πολλά αρώματα. Στο τέλος, αφού φύγει δηλαδή η φέτα και η κάπαρη, μένει λίγο το πικάντικο. Το δεύτερο στοιχείο έχει να κάνει με το ψωμί. Εδώ θα έλεγα ότι ενισχύεται το πικάντικο. Και το γλυκό, τι θα δούμε στο γλυκό? Γιαούρτι με γλυκό κιδόνι. Ξεκινάμε γιαουρτί. Πάμε στο κιδόνι.
Πικρό δεν είναι καθόλου και είναι ελάχιστα πικάντικο, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με αυτό που δοκιμάσαμε μόλις τώρα.